Άρχοντα είσαι έτοιμο. Ένα ζέσταμα πρώτα απ' όλα, ένα ζέσταμα. Καλό που είναι μετά από όλα. Ζέσταμε στους προσαγωγούς σου. Μία, μια σκυλιά σκάει, να με βγάλει. Άντε ρε. Έλα, είσαι. Ταλέντο, είναι ταλέντο. Εντάξει, όλοι έτοιμοι. Όχι, όχι. Πάμε. Περίμενε. Έλα, στο στείλουμε ρε, πάμε. Όχι ρε, όχι ρε, όχι ρε. Περίμενε. Πες ένα μπλε, πες ένα μπλε και φύγαμε. Φτιάξε τα μαλλιά σου, ωραίος. Χαιρέτα πρώτα, χαιρέτα πρώτα. Έλα, πάμε. Τι τάκλα σου, ρε άτομο. Πάμε. Σκυλιά, καλημέρα, καλησπέρα, όλα καλά. Πάμε. Εντάξει. Έτοιμοι. Πάμε. Α, ωραία είναι πάλι. Από εδώ. Πάμε στο box. Μου χάνει τα λίπη που τον είδαμε χτες. Kickbox. Πού πάει η αρκούδα. Τώρα λίγο και δύσκολο. Πήραμε και κιλά. Όλα από εδώ, από εκεί. Τι άλλο θέλεις να σας δείξω. Κάποιος ένας να έρθει εδώ κάτι να σας δείξει. Μαλάκας να σου πάρει. Έλα εδώ. Σου τελώς ρε. Έλα να σου δείξω κάτι. Δεν έχει τίποτα. Έλα, έλα. Έλα, πήγαινε ρε. Θα με βγάλετε και μέσα, γιατί είναι τόσο μαλάκες ρε. Κάτσε. Δεν είμαι αστυνόμος για να δεις. Εδώ. Βάλε χέρι. Να βλέπουμε. Εντάξει. Για τη σκηνή σου το λέω, Ναι. Λες ρε φίλε τι είσαι, μάγκας είσαι, βάζεις εδώ. Εγώ σου λέω. Αυτός είναι 100 κιλά, 120 θέλει. Βάλε. Περίμενε. Να υπάρχει η παράφαση. Τι έγινε ρε μάγκα. Τι είσαι, μάγκας είσαι όπως Μάγκας τώρα. είμαι. Ναι, πιάνεις με ένα χέρι εδώ. Πιάνεις, ακουμπάς εδώ και έφυγε. Φέρμο, δεν χρειάζεται. Κάτω να- Όπως το πιάνεις έτσι, έφυγε. Άμα φτιάχνουμε τα αρχίδια που θα πας. Άμα πας μια κλωτσιά Το στα πιάνεις, αρχίδια από εδώ, από εκεί. Έλα εδώ. Έλα εδώ του λέει. Μη φεύγει. Να την κανα... Ποιος την καναδέσα ποιος. Να κάνουμε πέραση. Μα μου 200 κιλό αυτός. Εγώ είμαι 50 κιλό. Τι να κάνουμε. Πάνε να φας. Έτοιμος για να με βαρέσει. Πάω να δώσω δουλειά. Δηλαδή ό,τι θέλεις ας πούμε. Γιάννη, εδώ από εκεί. Τσαπώνεις κάτω και μετά άμα θες εκεί. Άμα θες χαμάς με τον έκανες τον άνθρωπο ρε μαλάκα. Έλα εδώ. Πού πας, τώρα αρχίσαμε. Άλλος. Έλα εδώ του λέει μη φεύγει. Αναρωτική. Σε βρήκα. Πού είναι ο γιατρός.